Καλησπέρα σε όλους. Σήμερα θα ήθελα να σας παρουσιάσω την τελευταία μας καινοτομία, την επαγγελματική μας τανάλια για πλακάκια πορσελάνης 33W. Η τανάλια αυτή είναι, όπως μπορείτε να δείτε, η φυσική εξέλιξη της πολύ διάσημης τανάλιας για έναν πλακά, αλλά εξαιτίας της νέας της σχεδίασης μπορεί να απλοποιήσει στο μέγιστο τις εργασίες σας. Θα χρειαστείτε πολύ λιγότερη προσπάθεια για να κόψετε σκληρά πλακίδια πορσελάνης, κεραμικά, γυάλινα και άλλα. Ας δούμε τώρα πώς δουλεύει. Ξεκινάμε ανοίγοντας τη συσκευασία. Αυτό είναι το σύστημα κλειδώματος, για να κλειδώνουμε την τανάλια όταν δεν χρησιμοποιείται. Ξεκλειδώνουμε εδώ και είμαστε έτοιμοι. Όπως μπορείτε να δείτε, τα ροδάκια κοπής είναι κάθετα με το σώμα της τανάλιας. Και αυτό βοηθάει στο να δημιουργήσουμε βαθύτερη εσοχή σε σχέση με το παραδοσιακό ροδάκι κοπής. Ας τη χρησιμοποιήσουμε τώρα σε σκληρά πλακίδια πορσελάνης. Εξαιτίας του σχεδιασμού της, μπορούμε να εισβάλλουμε στο υλικό και να δημιουργήσουμε μεγαλύτερη εσοχή. Βλέπετε? Για να σας δείξω τη δύναμη της τανάλιας, ας τη δοκιμάσουμε σε πολύ σκληρά και παχιά πλακίδια πορσελάνης. Η τανάλια έχει ένα ακόμα σημαντικό χαρακτηριστικό. Ένα από τα δύο ροδάκια κοπής, αυτό του τιτανίου, είναι κλειδωμένο. Και το άλλο έχει τη δυνατότητα να περιστρέφεται. Εξαιτίας αυτού του χαρακτηριστικού μπορούμε να κάνουμε μια τομή. Και υπάρχει και αυτό το κομμάτι, το οποίο είναι εργονομικό και μας επιτρέπει να κάνουμε μια τομή όπως αυτή. Έτοιμο! Τώρα είναι η ώρα να κόψουμε γυάλινα πλακίδια, κεραμικές και γυάλινες ψηφίδες. Διαγώνια. Άλλη μία φορά. Διαγώνια. Μικρά κοψίματα. Πορσελάνη. Αυτό το προϊόν είναι τώρα διαθέσιμο σε περισσότερες από 100 χώρες παγκοσμίως. Οπότε, πάρτε μία πρώτη γεύση. Γεια σας!